Black Cotton Doll άρχισε σαν artist name και κατέληξε band name. Έχω αυτό το project τώρα 2 χρόνια. Παίζουμε κυρίως jazz R&B music, βασιζόμενοι σε παλιά jazz covers και τα ενορχιστρώνουμε διαφορετικά, φυσικά με τη δική μας ταυτότητα. Κάθε φορά κάνουμε διαφορετικά κομμάτια και διαφορετικό κλίμα, δηλαδή είναι ανάλογα με τη διάθεσή μας βασικά και τη διάθεση του κόσμου. Εξάλλου αυτό είναι και jazz βασικά, είναι να αυτοσχεδιάζεις και να μπορείς να πιάνεις το vibe του κόσμου, δηλαδή δεν είναι κάτι που είναι έτσι, είναι τελείως free και αυτό είναι πολύ όμορφο. Είναι αποδεκτή η jazz όμως, θεωρώ λίγο δύσκολο είδος, έτσι δεν είναι? Εγώ θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια άνθηση, ειδικά προς μουσικές που παλιότερα, γιατί δεν έχουμε παράδοση, έτσι, κακά τα ψέματα, δηλαδή η jazz είναι κανονικά αμερικάνικη μουσική, αλλά νομίζω ότι είναι πώς το μεταφέρεις στον κόσμο, δηλαδή μπορεί να παίζεις απίστευτη μουσική και να μην μπορείς να μεταφέρεις, να επικοινωνήσεις αυτό το μήνυμα στον κόσμο και μπορείς να παίζεις κάτι πολύ απλό και να μιλάει στην ψυχή σου, που είναι το φαινόμενο. Εμείς προσπαθούμε να εκφραζόμαστε πολύ δημιουργικά και να παίζουμε κάτι που ίσως είναι πολύπλοκο, αλλά μιλάει στην ψυχή και να τα καταφέρουμε και τα δύο. Και όταν βλέπουμε όλη αυτή την αγάπη του κόσμου, δηλαδή το ότι είναι τόσο γεμάτο, είναι, ξέρω εγώ, όλα, ξέρεις, fully booked και sold out και... Ναι, όχι, γιατί έρχονται οι υπόλοιποι και λένε μα δεν έχουμε θέσεις, δηλαδή αυτό δείχνει, ή ξέρω εγώ, μετά από ένα live που είμαι ενεργειακά άδεια και είμαι έτσι, ξέρω εγώ, μετά, ξέρεις, να έρθουν άτομα και να πούνε πολύ αγνά και πολύ αληθινά, ξέρεις, πω είσαι φανταστική και αυτό και αυτό και αυτό, ξέρεις, σου δίνει δύναμη να συνεχίσεις. Στον μπάσο, Γιωέλ Σωτό. Τίβανα. Βαγγέλης Βαλίους. How did you decide to come to Greece and have this jazz concert here in the Ioana is the one who arranged everything, really, yeah. So we can just say thank you to her. I should say thank you. Can you please talk to me about your music? About my music? Like the music we're going to play or the music, my own personal music? No, the music you're going to play. The music that we're going to play tonight are covers, both jazz songs, some R&B songs, but they're typically done more in a way that's geared towards R&B music, meaning that the drums and bass don't play a swing feel typically. They usually play something with a backbeat, and instead of, you know, upright bass, there's electric bass. Instead of a piano, there's keyboard, just for example. Yeah. Η μουσική δεν είναι τετράγωνη, είναι στρογγυλή και μ' αρέσει να αναμειγδύω είδη. Αν θα δείτε, έχουμε πάρα πολλά ethnic στοιχεία, έχουμε πάρα πολλά R&B μαζί με jazz, οπότε δεν είναι πάντα ότι είναι μόνο αυτό ή το old school swing. Τώρα πάντα προσπαθώ να βελτιώνομαι σαν καλλιτέχνης και σαν άτομο, δηλαδή τραγουδάω μόνο 2 χρόνια και άρχισα αυτοδίδακτη, οπότε όλο αυτό για μένα είναι, ξέρεις, επιβεβαίωση ότι κάνω αυτό το οποίο γεννήθηκα, έστω και αργά το ανακάλυψα και είμαι πάρα πολύ πορωμένη, δηλαδή τώρα επενδύω πολύ σε αυτό και μαθαίνω συνέχεια. Οπότε και είναι μια διαδικασία που δεν θα πεθάνεις και ακόμα θα μαθαίνεις. Απλά νομίζω ότι άμα το έχουμε αυτό στο μυαλό μας δεν θα γίνουμε ποτέ, γιατί θα μπορούσα κάλλιστα να πω εντάξει, είμαι πολύ καλά, ξέρεις, από αυτόν τον κόσμο και περνάει η μπογιά μου, το πούμε. Δηλαδή είμαι σε φάση, ξέρεις, θέλω να βελτιώνομαι συνέχεια και να δημιουργώ μουσική από αγάπη και όχι από ματαιοδοξία και από φαίνεστε. Γιατί ξέρεις, είναι μια ορμή, ναι, είναι μια ορμή που δεν μπορώ να την καταπιέσω. Είναι κάτι το οποίο ξέρεις, αυτό είναι ρε παιδί μου.
Δεν υπάρχει δρόμος πίσω και δεν το επέλεξα, με επέλεξε. Οπότε... Αυτό είναι το καλύτερο. Ευχαριστώ.